Ναι, τον είδα. Άμα με βάλει μέρα εκεί να καθαρίζω τα ταψιά, δεν πάει να... Για γίνει από εδώ λίγο, ρε. Μαλάκα, Τους παίρνω φιλμ. Ναι, ναι. Γιατί μαλακίες, ρε. Άμα δεν θες φύγε, πάνε σε άλλο καφενείο. Δεν το κάνω για σένα, εσύ όπου να είναι θα πας από εκεί μεριά. Για τους νέους το κάνω. θα χαλάσει η εικόνα. Παίρνω φιλμ. Ξέρεις, οι καστανιώτες θα πούνε την κοτσάνα, έτσι, ναι. Άμα δεν πούν την κοτσάνα οι καστανιώτες, δεν μπορούνε. Τους βγάζω φιλμ τώρα για να τους περάσω στο YouTube. Καστανιές Κρικής. Μόνο εκεί τα βάζουμε. Είναι και του Δημητράκη ο γιος, πέρασε ο μπαμπά 3 κεφάλια. Ναι. Ωραία, άντε. Ναι, άντε, γεια.